Το Σάββατο 24 Μαΐου θα πραγματοποιηθεί από το Πολιτιστικό Σύλλογο Αγρινίου ο Ζορμπάς ένα μουσικοχορευτικό αφιέρωμα για τη γυναίκα στο Ελληνής. Σας προσκαλούμε να παρακολουθήσετε χορούς γυναικείους, τραγούδια που μιλούν για τη γυναίκα, αφιέρωμα σε ερμηνεύτριες γυναίκες λαϊκών και παραδοσιακών τραγουδιών, αλλά και να περάσουμε ένα μήνυμα στην εποχή που ζούμε και γίνονται τόσα και τόσα. Η κύρια ιδέα γεννήθηκε πριν από χρόνια. Στα χωριά μας, ως επιτοπλίστων, οι γυναίκες είναι περισσότερες ως χορεύτριες, αλλά και στην τύχη των διοικητικών συμβουλίων των συλλόγων στο να παραμένουν ζωντανοί οι χοροί. Αν δεν ήταν αυτές οι γυναίκες, οι χοροί στα χωριά θα είχαν εκλείψει και ούτε θα δίνονταν πάτημα στους χοροδιδασκάλους να μεταδώσουν ήθη και έθιμα. Η είσοδος θα είναι ελεύθερη. Χοροδιδάσκαλος, τραγούδι και επιμέλεια παράστασης Βενιαμίν Γερνάς. Τραγούδι Μαργαρίτα Βαρελά. Σας περιμένουμε στις 24 Μαΐου στο Ελληνής να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε για τη γυναίκα.